σε αυτή τη γιατρό να της πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Γιατί αισθάνομαι πολύ καλύτερα από τότε. Καλά. Θεωρείς ότι είναι η γιατρός που σε βοήθησε περισσότερο μέχρι τώρα? Ναι, Πώς λέμε τη γιατρό μας? Κλεμεντίν. Κλιμεντίνη? Κλεμεντίν Ίνα. Κλεμεντίν είναι. Κλεμεντίν Ίνα. Ναι. Να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στη γιατρό της Όλγας, την Κλιμεντίν Ίνα, Τρελαθεί. στην Κύπρο. Λέει η Όλγα ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ γιατί την έχει βοηθήσει να κοιμηθεί, να ξεκουραστεί, να κινηθεί και να βελτιώσει την κίνησή της μέχρι σήμερα, που μέχρι πριν τη γιατρό ήταν άπειρο ελάχιστη. Και ένα μεγάλο ευχαριστώ από όλους εμάς που βλέπουμε την Όλγα να κινείται πλέον, να έχει τόσο μεγάλη βελτίωση και τόσο γρήγορα στα άκρα της, που το ευχαριστώ είναι προφανώς λίγο, αλλά είναι το ελάχιστο που μπορούμε να πούμε αυτή τη στιγμή στην Κλιμεντίν Ίνα.